Κύριε Σαχινίδη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Το σημερινό σχέδιο νόμου το οποίο συζητάμε αρχικά είχε 4 μέρη. Σήμερα καταλήξαμε να μιλάμε για ένα πολυνομοσχέδιο με τις 15 τροπολογίες οι οποίες έχουν έρθει. Φυσικά έχουμε πει επανειλημμένα ότι δεν είναι αυτός ο σωστός τρόπος για να λειτουργεί το ελληνικό κοινοβούλιο, αλλά προφανώς θέλετε να προλάβετε τη δεύτερη αξιολόγηση, οπότε θα φέρετε μέχρι την ψήφισή του, την ολοκλήρωσή του και άλλες τροπολογίες. Έχουν ακουστεί πάρα πολλά φεδρά. Ακούστηκαν πάρα πολλά στις επιτροπές, ακούστηκαν για ακρότητες και ειλικρινά έχουμε μια απορία μέχρι που φτάνουν τα όρια σας της υποκρισίας και του ψέματος. Ποιος είναι αυτός αλήθεια που έχει το δικαίωμα να ορίζει το τι είναι ακραίο και το τι δεν είναι ακραίο? Δεν είναι ακραίες οι δικές σας θέσεις με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο που φέρατε σήμερα? Δεν είναι ακραίο το να θέλετε να εξομοιώσετε και αναφέρεστε σε ίση μεταχείριση? Ίση μεταχείριση σε ποιους και σε ποιόνα? Δεν το προβλέπει το ελληνικό σύνταγμα? Να σας θυμίσω τι είχε πει ο Αριστοτέλης κάποτε ό,τι αφορά την ισότητα. Με τη χρήση της λογικής, της παρατήρησης και της δικαιοκρισίας είχε πει ότι η ισότητα μεταξύ άνισων, όπως και η ανισότητα μεταξύ ίσων ανθρώπων και λαών, είναι αδικία, αποτελεί αδίκημα. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι αυτά που νομοθετείτε μόνο περισσότητας δεν έχουν να κάνουν. Το παρόν λοιπόν σχέδιο νόμου στην ουσία έρχεται να ενσωματώσει οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης με πρόσχημα δίθεν την προστασία αναπήρων και με τη χρήση του όρου ίση μεταχείριση προσώπων ασχέτως φυλετικής ή εθνικής καταγωγής τους. Το τωρινό σχέδιο νόμου έρχεται να αντικαταστήσει το νόμο 3304 του 2005, μάλλον όμως έρχεται και σαν συνέχεια του προηγούμενου νόμου 4285 του 2014. Γιατί και με αυτό το σχέδιο νόμου διαλύεται ο εθνικός και κοινωνικός ιστός της πατρίδας μας. Εδώ το πρόσχημα είναι ότι η ίση μεταχείριση προσώπων, ανεξάρτητα από φυλή, χρώμα, εθνοτική ή φυλετική καταγωγή, γενεαλογικές καταβολές, θρησκευτικές πεπιθήσεις, σεξουαλικό προσανατολισμό κλπ. Και κατά πολέμηση των διακρίσεων, με αυτόν τον τρόπο θέλετε να επιχειρήσετε τον έλεγχο σε πάρα πολλά επίπεδα. Με τις προτινόμενες διατάξεις επιχειρείται η περαιτέρω νομιμοποίηση του κατάπτυστου για μας συμφώνου συμβίωσης. Ειδικότερα και σύμφωνα με την αιτιολογική έκθεση, η προσθήκη του όρου «οικογενειακή κατάσταση» έχει ως στόχο την απόλυτη προστασία στον τομέα της απασχόλησης και της εργασίας των ισχυρών βιωτικών δεσμών οι οποίοι έχουν αναπτυχθεί στο πλαίσιο της οικογενειακής ζωής ανεξαρτήτως του τύπου της ένωσης ενός ζεύγους. Κατά αυτόν τον τρόπο, η εξίσωση μεταξύ των προβλεπόμενων στον αστικό κώδικα τύπων γάμου και του σύμφωνο συμβίωσης του νόμου 4356 του 2015 είναι καθολική. Στην πράξη, με το σχέδιο νόμου ανοίγει ο δρόμος για την υιοθεσία στα ομόφυλα ζευγάρια. Στο άρθρο 3 και σε συνδυασμό με το άρθρο 11, εδώ βλέπουμε μια ανεπίτρεπτη παρέμβαση στα εργασιακά θέματα και στα θέματα λειτουργίας επιχειρήσεων εν γέννη. Πώς εξηγείται στην πράξη? Κάποιος που έχει μία οποιαδήποτε επιχείρηση ή βιοτεχνία θα είναι υποχρεωμένος να προσλάβει ακόμα και εργαζόμενος που δεν θέλει, γιατί έτσι εσείς τον υποχρεώνετε. Αν αρνηθεί κάποιος να προσλάβει έναν αλλοδαπό, έναν μουσουλμάνο κτλ., θα έρχεται αντιμέτωπος με ποινικές και διοικητικές κυρώσεις. Αν για παράδειγμα σε μία βιοτεχνία η οποία ζητά εργαζομένους παρουσιαστεί ένας μουσουλμάνος με ένα τουρμπάνι στο κεφάλι του και ο ιδιοκτήτης δεν τον προσλάβει, γιατί δεν του κάνει, γιατί δεν πληρεί κάποιες προϋποθέσεις. Σε τελική, γιατί απλά δεν το θέλει και είναι δικαίωμά του. Αυτός στην πράξη θα μπορεί να δημιουργήσει ζητήματα, θα μπορεί να κάνει καταγγελίες και θα μπορεί με αποτέλεσμα όλα αυτά τη βιοτεχνία να την καταστήσει να έχει κυρώσεις οι οποίες προβλέπονται από το παρόν σχέδιο νόμου. Το ίδιο φυσικά θα ισχύει και σε κέντρα διασκεδάσεως και σε κάθε μορφής επιχείρηση. Για όλα αυτά είμαστε αντίθετοι, αλλά και για το βασικό λόγο ότι αυτές οι διατάξεις είναι αντισυνταγματικές. Έρχονται σε αντίθεση με το άρθρο 5, γιατί εμποδίζουν το δικαίωμα του Έλληνα πολίτη να αναπτύσσει ελεύθερα την προσωπικότητά του. Με το άρθρο 22, το οποίο προστατεύει στο δικαίωμα στην εργασία. Στο άρθρο 13, με τον αποπροσωναταλιστικό τίτλο «Κοινωνικός διάλογος», δίνεται στις μη κυβερνητικές οργανώσεις και όχι στις μη κερδοσκοπικές, γιατί εδώ υπάρχει διαφορά. Οι μη κερδοσκοπικές μπορούν να έχουν, οι μη κερδοσκοπικές, συγγνώμη, δεν μπορούν να έχουν κέρδη, ενώ οι μη κυβερνητικές μπορούν.
να έχουν ένα κεντρικό ρόλο. Της ΜΚΟ, που ο ρόλος τους είναι γνωστός, σαν μηχανισμός της νέας τάξης πραγμάτων και του Σόρος. Της ΜΚΟ, που κανείς στην πατρίδα μας δεν τις είχε αγγίξει καθ' οποιοδήποτε τρόπο. Σε αυτές λοιπόν τις μη κυβερνητικές οργανώσεις δίνεται καθοριστικούς ρόλους. Μάλιστα, αν ανατρέξουμε στο διαδίκτυο, θα βρούμε ότι από το 2000 ως το 2010, σε διάστημα μιας δεκαετίας, είχαν συσταθεί 10.000 ΜΚΟ στην Ελλάδα. Πολλές από αυτές, το αντικείμενό τους δεν υπήρχε καν, ήταν ΜΚΟ με μία ταμπέλα, πήραν χρηματοδοτήσεις. Το μόνο που έχει γίνει το τελευταίο διάστημα ήταν να ελεγχθούν κάποιες λίγες από αυτές και 46 από τις 10.000 να ζητηθούν πίσω κάποιες επιδοτήσεις, κάποιες χρηματοδοτήσεις που είχαν δοθεί. Περιμένουμε να υπάρξει ένας έλεγχος σε βάθος. Και αυτά δεν τα λέει Χρυσή Αυγή, τα λέει ένα site αριστερό, το Left.gr, και το καταθέτω στα πρακτικά. Σε ό,τι αφορά λοιπόν τη σύσταση Εθνικού Μηχανισμού Διερεύνησης Περιστατικών Αυθαιρεσίας στα Σώματα Ασφαλείας και τους υπαλλήλων και των υπαλλήλων των καταστημάτων κράτησης, για το άρθρο 56 δίνεται αυξημένες αρμοδιότητες στο συνήγορο του πολίτη, σε ό,τι αφορά τα Σώματα Ασφαλείας και τους σωφρονιστικούς υπαλλήλους. Θα μπορεί λοιπόν να δέχεται καταγγελίες και στην ουσία να επιλαμβάνεται επί διαφόρων υποθέσεων. Εδώ θα πρέπει να τονιστούν τα εξής. Ότι η ελληνική αστυνομία και το λιμενικό και οι σωφρονιστικοί υπάλληλοι έχουν δικούς τους μηχανισμούς ελέγχου, οι οποίοι δέχονται τυχόν καταγγελίες και προβαίνουν σε δέουσες ενέργειες. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν εσωτερικές υποθέσεις. Μία υπηρεσία η οποία ασχολείται με αρκετά πράγματα όπως είναι γνωστό. Τι δουλειά έχει λοιπόν ο συνήγορος του πολίτη, για παράδειγμα, να κρίνει και κατά πόσο έχει υπάρξει, για το κατά πόσο, συγγνώμη, έχει υπάρξει παράνομη χρήση πυροβόλου όπλου. Με ποια επιχειρησιακή γνώση, με ποια αντίληψη της καθημερινότητας υπηρεσιακής των στελεχών θα έρθει ο συνήγορος του πολίτη να κρίνει αστυνομικούς και λιμενικούς. Είναι σε θέση να κρίνει αν και κατά πόσο έχουν λάβει χώρα βασανισμοί. Δεν υπάρχουν μηχανισμοί ελέγχου, εσωτερικές υποθέσεις, ακόμα και πειθαρχικά συμβούλια που θα επιληφθούν όλων αυτών των ζητημάτων. Ο λόγος λοιπόν που θέλετε να κάνετε αυτό το μηχανισμό είναι άλλος. Θέλετε να διαλύσετε τα σώματα ασφαλείας. Θέλετε να τα έχετε δέσμια των ισοπεδωτικών επιλογών σας, εις ό,τι αφορά τους λαθρομετανάστες. Και βάζετε σαν πρόσχημα δήθεν τη διακριτή μεταχείριση λόγω φυλής, χρώματος, θρησκείας κτλ. Με όλα αυτά θέλετε να κάνετε όχι μόνο λαθρομετανάστες, αλλά οποιοδήποτε και για τον οποιοδήποτε λόγο θα κάνει μια καταγγελία, μέσω της οποίας θα επικαλείτε φυλή, θρησκεία, αναπηρία, σεξουαλικό προσανατολισμό, ταυτότητα ή χαρακτηριστικά φύλου. Καταγγελία στην καταγγελία και σαν αποτέλεσμα κανένας αστυνομικός ή λιμενικός δεν θα μπορεί να νιώθει ότι διασφαλίζεται το ότι μπορεί να ασκήσει τα καθήκοντά του. Και για να μην παρεξηγηθούμε, ξεκαθαρίζουμε ότι περιστατικά αυθαιρεσιών και παράνομων ενεργειών έτσι και άλλως ελέγχονται από τις αρμόδιες υπηρεσίες. Γι' αυτόν λοιπόν ακριβώς το λόγο βάζεται το συνήγορο του πολίτη να ελέγχει λιμενικούς, αστυνομικούς και σωφρονιστικούς υπαλλήλους. Και ο στόχος σας είναι το λιμενικό. Γιατί το λιμενικό έχει τεράστιες επιτυχίες στην αντιμετώπιση του εγκλήματος, στη δίωξη των ναρκωτικών, στην αντιμετώπιση των λαθρομεταναστών. Και γιατί τα στελέχη του λιμενικού υπάγονται στις διατάξεις του στρατιωτικού ποινικού κώδικα. Ελέγχονται ποινικά από τον εισαγγελέα του ναυτοδικείου, από τον ανακριτή του ναυτοδικείου. Και αυτό δεν σας αρέσει. Θέλετε να αποδυναμώσετε ένα επιτυχημένο σώμα, όπως είχε γίνει και στο παρελθόν. Δυστυχώς με την ενοποίηση της αστυνομίας και της χωροφυλακής. Αν θέλετε να αντιμετωπίσετε ρατσιστικές συμπεριφορές, κοιτάξτε να θωρακίσετε την ελληνική πολιτεία και την ελληνική κοινωνία από την τρομακτική εγκληματικότητα λαθρομεταναστών και αλλοδαπών. Αντί να προσπαθείτε να ποινικοποιήσετε ιδέες και αντιλήψεις, προσπαθήστε να προστατέψετε τους συμπολίτες μας στις γειτονιές της Αθήνας, οι οποίες πλήττονται από την εγκληματικότητα των αλλοδαπών. Τι έχουμε δει όλες αυτές τις μέρες με το παρόν σχέδιο νόμου και με το προηγούμενο σχέδιο νόμου του αντιρατσιστικού? Οποιοδήποτε έχει μια σεξουαλική διαστροφή θα πρέπει εμείς αυτήν εδώ την αίθουσα να ερχόμαστε και να νομοθετούμε υπέρ του. Και σας έχουμε πει επανειλημμένα. Τι περιμένουμε στο άμεσο μέλλον? Θα μας φέρετε νομοσχέδια για να ψηφίσουμε για τους κτηνοβάτες? Θα μας φέρετε νομοσχέδια να ψηφίσουμε για τους παιδεραστές?
Είναι δυνατόν μια σεξουαλική διαστροφή? Έχουμε πει ότι τα σεξουαλικά ο καθένας θα πρέπει να τα κρατάει μέσα στην κρεβατοκάμαρά του. Δεν μας ενδιαφέρουν οι διαστροφές του καθενός εις ό,τι αφορά αυτό το κομμάτι, αλλά μας ενδιαφέρει το τι θέλετε να μας επιβάλλετε με το ζόρι ως φυσικό και φυσιολογικό. Όχι κύριε, δεν θα το δεχτούμε. Άλλωστε το διαχωρισμό φύλων, η φύση και η επιστήμη το έχει αποδείξει. Το DNA ξεχωρίζεται σε αρσενικό και σε θηλυκό. Δεν έχει βγάλει κάποιο δεύτερο φύλο. Σταματήστε πλέον να νομοθετείτε, σταματήστε να είστε υποκριτές, γιατί πιστεύω ότι η μισή και παραπάνω από εσάς τους αριστερούς εδώ μέσα, σε συζητήσεις κατηδίαν, δεν χρησιμοποιείτε ορολογίες όπως ομοφιλόφιλους. Χρησιμοποιείτε πολύ πιο σκληρές λέξεις. Άρα είστε υποκριτές. Το νομοσχέδιο λοιπόν αυτό είναι επικίνδυνο. Είναι αντισυνταγματικό, ανοίγει τους ασκούς του αιώλου και θα οδηγήσει σε απίστευτα προβλήματα. Πρόθεσή σας είναι το φήμωμα κάθε φωνής και αντίληψης, από όπου και αν αυτή προέρχεται, η οποία δεν είναι σύμφωνη με τη νέα τάξη πραγμάτων. Κάθε γνώμη και αντίληψη η οποία αντιστέκεται στην υποδούλωση των εθνών, των λαών και των πολιτισμών τους. Στην προσπάθεια λοιπόν αυτήν να ισοποδώσετε τα πάντα, προσπαθείτε να επιβάλλετε στη δημιουργία μιας πολιτισμικής, πολυπολιτισμικής κοινωνίας, την οποία σας πιέζουν να φτιάξετε. Εμείς όμως ως Έλληνες εθνικιστές θα αντιδράσουμε με κάθε τρόπο για το καλό της πατρίδας μας και του λαού μας. Και κλείνοντας, ήθελα να σας πω κάτι το οποίο φυσικά το απεύχομαι ειλικρινά. Όταν θα έρθει το πρόβλημα μπροστά στην πόρτα σας, όταν θα βιάσουν τις γυναίκες σας, τα παιδιά σας και εσάς τους ίδιους, όταν θα έρθετε να παραπονεθείτε, θα σας πούμε εμείς, μην παραπονιέστε, δεν είναι βιαστές, είναι παράτυποι εραστές. Ευχαριστώ. Παρακαλώ ο κ. Παπαθεοδόρου, η ειδικό.